Μόλις έκανα τη μαλακία και αντί να πατήσω το βίντεο. Πάτησε φωτογραφία. Πάτησα και έκανα φωτογραφία στο δεύτερο μου. Vlog νούμερο 1 λοιπόν. Ναι. Όπως βλέπετε το παλαβό είναι. Από αύριο. Αύριο. Αύριο θα πάμε στην αγρότικα. Πάμε να κάνουμε αγρότικος. Θα σας δείξουμε... Αξιοθέατα. Ναι. Αυτό. Τα πάντα, όχι μόνο, τι αξιοθέατα. Απ' όλα. Λοιπόν, η ώρα Τρακτέρια, είναι... τι θέλει, ό,τι θέλετε. Η ώρα... Η ώρα είναι 10 παρά 5. 10 παρά 5. 3 λεπτά. Κάνουμε το πρώτο vlog. Γιατί δεν τάσω από εδώ. Όχι. Βλέπουμε Βλέπετε. αγάπασα να μην υπάρχει αύριο. Καψουράκια. Ναι. Και ετοιμαζόμαστε... Δεν άνοιξε το φλάσ. Δεν έχω μπαταρία για να ανάψω Τσιγάρο. το φλάσ. Και ετοιμαζόμαστε για το... Ναι. Όπα, παραλίγο. Ναι. Αυτά. Αυτά. Γεια σου. Αυτά. Αυτά. Σκάσε μωρέ μαλάκα, ετοιμαζόμαστε για την αυριανή ημέρα. Το πάμε αυτό. Τα πάμε αγρότικα να κάνουμε Το πάμε αγρότικα. αυτό. Yeah! Θα σας δείξουμε σκηνές. Ναι, Και από τον δρόμο που θα πηγαίνουμε και από την αγρότικα. να κρύψουμε και τη φάτσα αυτού. αυτού. Μέσα στα αγρότικα. Εννοείται αυτό. Αυτό να το βάλω στις μηχανές μέσα. Πατάει φωτογραφία. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, είμαι πρώτη μέρα του vlog, του πρώτου vlog. Ετοιμαζόμαστε να πάμε στην αγρότικα. Πού αλλού? Πάμε να κάνουμε αγρότικος. Στο Σαλόνικα. Θα φάμε κανένα βρώμικο. Περιμένουμε να ζεσταθεί το βρώμικο. Μαλάκα, πολύ βρωμιά έχει τα μάξι. Δείτε, δείτε. Δείτε τον πιχλιάρι, δείτε. Ένα τώρα σκόνη έχει. Σε παρακαλώ. Δεν προσδούλα εγώ. Δεν είναι δικό του, δεν μετράει. Το αγροτικό που είναι δικό του είναι καθαρό. Ναι. Είναι και αγροτικό, που να μην είναι και αγροτικό δηλαδή. Ναι. We're on the Ξέρετε road. μαλάκα. We're all like this. Ένα χαρτί. Yo! Yo, Πάμε Γεια σας. Θεσσαλονίκη. όχι Θεσσαλονίκη. Σταματήσαμε να βάλουμε λάδι. Λάδι στο αυτοκίνητο. Όπως βλέπετε. Ναι. Παντελίδης Θεός παίζει μέσα. Δεν έδειξες που σταματήσουμε σε δικό όμως. Για Οκ, δείξε. οκ. Just. Καμότι. Δεν γυρνάει η κάμερα τώρα, ρε μαλάκα. Όπως βλέπετε, σταματήσαμε στο βενζινάδικο. Ναι. Τι φάτσα είναι. Να πάρουμε λάδι. Όχι τίποτα άλλο, για λάδι. Ναι, λάδι. Κυρίω λάδι έχουμε. Τι λάδι? Λάδι 30 και τραχτέρ. Για τραχτέρ, να μην το καίει τα μάξ. Θα σας δείξουμε και πώς ανεβαίνουμε στα τραχτέρια. Θα φτάσουμε εκεί. Εννοείται, θα ανεβούμε σε τραχτέρια, σε βγούμε τραχτέρια. φωτογραφίες. Θα ανεβούμε σε τραχτέρ, θα βγούμε φωτογραφίες, θα κάνουμε μουχαμπέντε με κάνα κοριτσάκι. Όλα. Θα περάσουμε καλά απόψε! Όπως λέει και Πάουλα. Άιντε τόσο γρήγορος είναι ο Μίτσος, τόσο γρήγορος είναι. Τάκα. Μπαμπαμ, πήγε, πήρε το λαδάκι, να το τσακάλι. Πήρε το λαδάκι, Λάθος. Εδώ. πιο κάτω. Check this out, man! Περνάει το λάδι! Βάζει λάδι το παλικάρι και έρχεται ράδι. Κορυδεύει ρε, γαμόρε το μάρι ρε, σκοτώσω ρε γαμόρε. Μαλακισμένε, όλο μαράει. Νάτος, δείτε το. Μιτσιγκανάρας, δύναμη. Ναι, Δύναμη. My brother. Νάτος, δύναμη. Ο πρώτος brother. Παπ, 20-50 πήρε, 20-50, ούτε καν το εργοστασιακό το 10-40. Χοντρό. Χοντρό λάδι να μην το καίει το αμάξι. Ναι. Γιατί είναι δυνατό Έτσι. εργαλείο. Hyundai δύναμη. Έτσι είναι Hyundai. Ρίξτε το όλο. Να πατήσουμε για την κόρη τώρα χωρίς παιδί. Όχι. Θα γίνει να πάρουμε κάτι 20-50. Όχι. Μετά να τρέχουμε σπίτι πάλι να αλλάξει. Ναι, yo, θα δεν τρέχουμε λέει. σπίτι. Δεν λέει. Κάτω από τα αστέρια να με πας. Ω, τα αστέρια. Οπ. Φουρίζει. Σφορίζει. Του μπίσχεις. Σίγουρα. Σε, Για άλλαξε τραγούδια. να σπάω.
Δεν έχεις κατσάλι εκεί μέσα. Δεν ξέρει. Sorry. Δεν θυμάμαι. Άστο. Για να ακούσω τι τραγουδάκι είναι αυτό, hip hop. Να δούμε μετά πάλι. See you on the road, bitches! Hey! Hey, Είμαστε ήδη γεια στην σας. αγρότικα. ναι. Μόλις μπήκαμε σε κάνα 2 κτίρια. Σε κανένα δυο περίπτερα, Ναι. δεν είχε τίποτα το ιδιαίτερο. Και Μάλλον, τώρα πάμε στα γεωργικά μηχανήματα. μάλλον, ναι, σε γεωργικά μηχανήματα, τρακτέρια, καρούλια, ό,τι θέλετε. Πλάστικα. Θα πούμε να δείξουμε καμιά σκηνή μέσα. Εννοείται. Ναι. Έχει και κόσμο πόλικο. Μισέ μας. Το βλέπετε. Το βλέπετε. Hello guys. Εγώ το είχα ανεβάσει. Εγώ το είχα ανεβάσει. Δείτε εδώ. Ναι, Κλείσει. ναι, ναι, εσύ. Κλείσει. Κλείσει. Η κλίση σας προωθείτε. Πω. Άρμα. Φυλακισμένο. Δεν πειράζει. Εγώ δεν φαίνομαι. Εσύ δεν φαίνεσαι. Α, Έλα. Έλα ρε. ήρθα. Πού ρε μαλάκα. Στην Άρμα. κάμερα. Άρμα. Καλά μιλάμε εργαλείο, Α, Φοβερό. φοβερό. Δείτε ποια ούγκανα συναντήσαμε. Ούγκα. Ναι. Άντε ρε. Έχουμε και το γρηγοράκι εδώ. Μορφή. Πες ένα γεια στην κάμερα ρε. Ντρέπομαι. Κατά βάθος ντρέπεται το παιδί. Κατά βάθος, πολύ βάθος. Πω, έχουμε πολύ περίπτωρο να γυρίσουμε ακόμα. Πες μου, αυτό το τρακτέρ και αυτό το τρακτέρ τι διαφορά έχουνε. Γύρα, να δείτε. Ό,τι φαίνεται παιδιά, ό,τι φαίνεται. Ωραία κόσμος. Μελπίστριες. Μαλάκα. Είχε ένα 800. Αυτό πατάμε. Γιατί κοιτάξτε τρακτέρ. Τεθωρακισμένο. Γάμο. Άρμα. Deutsche Fahrt. Και γαμό, Συζήτ. Look. Look at the shit. Έλα μωρέ. Μικρό είναι, μόνο 670 άλογα. Ναι ρε, ναι, τι. Πολύ μικρό. Άρμα. Μαλάκα, ρε. Ωραία, φίλε. Θες τα λούτια εσένα? Εντάξει. Τα λόγια είναι περιττά. Ναι. Έχω δει άρματα και άρματα, αλλά τέτοιο άρμα δεν έχω ξαναδεί. Πάμε να ανέβουμε. Νάκη, η έκπληξη της βραδιάς. Μπορεί να μην έχουμε αυτοκίνητα, αλλά από τρακτέρ πετάμε. Ferrari. Και στριβώνει και σπαστό. Και στρίβει το τιμόνι και σπαστό. Άνα έτσι. Ferrari φίλε, εγγύηση, μπροστά. Ποικιλία, πράγμα. Μπροστά βέβαια. Είναι πολύ μπροστά ρε, είναι... Πούμε. Είναι πολύ μπροστά. Ferrari. Και το τελευταίο άρμα της συλλογής. Τραβάς το τρακτέρ. Τι θα τραβήξει. Ωραίο. Χριστός και η μάνα του χάνομαι. Είναι στο ύψος της άντας. Κουραστική μέρα. Ναι, Γυρίσαμε όλη την αγρότικα μαζί με τον Μίτσο και τον Παναγιώτη. Τώρα πίνουμε φραπεδάρα, όπως βλέπετε, φραπεδούμπα, yo. Πολύ φράπα. Γυρίσαμε όλη την αγρότικα, ήταν 15 τέτοια, 15 περίπτερα. Ευτυχώς ο Παναγιώτης είναι στην τουαλέτα. Πάλι τραβάς βίντεο. Ήρθε! Πάλι. Κατέφτασε το μωρό. Γαμό του ήταν στην τουαλέτα και πάμε να κάνω ένα βίντεο της προκοπής, αλλά... Ναι, μόνος του, ναι, όπως πάντα. Ναι, όπως πάντα. Ναι. Να μην με βάλει και εμένα, παιδιά, να μην με βάλει. Μην Όχι, χάσει. δεν κάνει. Μην χάσει, να μην με βάλει. Σκάσε. Γαμώτο. Μαλάκα. Τώρα πίνουμε φράπα. Στη θέρμη παρακαλώ. Ναι, ήρθε Οπουδήποτε. μέχρι τη θέρμη για να πιούμε ένα φραπέ, αλλά δεν έχει να δει. Μην τους χτυπάει εδώ τα κροσολάκια, ας και κάνα για μας. Από ένα είναι. Κάνει και παράπονο που δεν το φέραν για από δύο.
Γαμώ την τρέλα μας. Yo, έχουμε ένα Porsche μπροστά. Ναι. Δείτε το, δείτε το. Porsche Carrera νέα 11S, motherfucker. Αλλά δεν ακούγεται. Τι στο διάλογο, συλλανσιά έβαλε. Φιλαράκι, έχει σιγαστήρα το εργαλείο. Μάλλον. Ρε πολύ πριάω. Αλλά δεν ακούγεται το πριάω. Το έχασες, Τάσο. Με το χασά. Μαλάκα. Onboard πλάνα από το Hyundai, όχι από το Porsche. Τώρα το. Porsche δάρα.